Το θέατρο της Κυριακής. Θα ακούσετε σήμερα το θεατρικό χρονικό «Έκτορ και Ανδρομάχη» του Δημήτρη Σιατόπουλου. Παίζουν με την σειρά που θα ακουστούν οι καλλιτέχνες. Γιάννης Αποστολίδης, Κορυφαίος. Χλόη Λιάσκου, Ελένη. Κώστας Κοσμόπουλος, Έκτορας. Έλλη Βοζικιάδου, Ανδρομάχη. Η μουσική επιμέλεια είναι της Κασιανής Αλεξοπούλου. Ρύθμιση ήχου, Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία είναι του Λάμπρου Κωστόπουλου. Ας έδιναν οι κρατεοί θεοί να γύριζε πια ο ήλιος κι όπως θα αρχίναγε να τραγουδάει ο Τζίτζικας μέσα στα φύλλα της Σιτιάς και τα πλοφτέρουγα πουλιά να παιχνιδίζουν πάνω απ' τα σήμη του νερού, να έπαιρνε το καλώδετο ζευγάρι ο άντρας με τη γιγαντοδύναμη ψυχή, την άγρυπνη καρδιά, η γυναίκα με το φως στα μάτια, το νιό πανέρι, η κορασιά με τους χίλιους πόθους, και να κατέβαιναν στη γη την ιερή. Και εκεί, μέσα στου κάμπου την παχνάτη αγκάλι και στον πλατή τον άνεμο του λυτρωμένου λογισμού, να σπείρουν, να θερίσουν τις καλές ελπίδες. Ω ειδονή θεόσταλτη και θεοπλάνα, αγέρανο της μένε από τα δάκρυα, πλειάδες που πετάτε να γλιτώσετε τη δύναμη του φοβερού Ορίωνα, γιατί στην Τρία την ταλέπορη έπεσε τόση συμφορά, γιατί σαν από κόρφο μάνας απ' τη γη της φτερούγησαν και χάθηκαν τα περιστέρια της αγάπης. Τσεκούρι ο λόγος, μοίρα η ώρα, φρικτά σημάδια προμηνάν μια φούχτα στάχτη ταύριο στην πικρογή της Ιωνίας. Αχ, πώς να πάψω εγώ να σέρνομαι κάτω από το χάλκινο ουρανό και κορυφαίος ενός χορού που σκόρπισε του μίσους ο βοριάς, από το κάστρο τούτο το μυρόθρινο στον κάμπο να γναντεύω και να κλαίω, εκεί που ο Άρης φάζει αλίπητα την άνοιξη λεβέντες αχαιούς και τρώες. Θέλω να πιω τη ζωή στη στερνή στάλα κι είναι της κάθε μου στιγμής φαρμάκι γεύση. Μα ποια είναι αυτή η οριόκορμη θωριά γυναίκας που σέρνεται σαν ξωτικό στα ακρόπυργο και ο άνεμος της πικροδιαγουμάει τα πέπλα. Ως τώρα 9 διαβήκανε χρονιές του Μέγα Δία, που μπρος το κάστρο ο πόλεμος κουσεύει τον ανθό μας. Και το έχουμε καλά στο νου, τρώες και αργίτες όλοι, όσους δεν πήραν και έφυγαν οι μοίρες του θανάτου. Σαν χτες προχτές τα αργίτικα καράβια στην αυλίδα σμίξαν να φέρουν συμφορές σε Πρίαμο και Τρώες. Και εκεί, σε βρύση ολόγυρα, σ' άγιους βωμούς απάνω, κάνανε στους αθάνατους πλούσιες και αγνές θυσίες, κάτω από πλάτανο όμορφο, με γάργαρο νεράκι. Σημάδι τότε φανερό, ξανθό μαύρο ένα φίδι, έβγαλε ατέλειωτο στο φως ο Δίας, ο Ολύμπιος.
Απ' το βωμό ξετρύπωσε και έσυρε στο πλατάνι, που σπουργητάκια βρίσκονταν φρεσκοβγαλμένα επάνω 8, και η μάνα τους 9 που τα παιδιά είχε κάμει. Κι εκείνο τα κατάφαγε καθώς φρικτά τσιρίζαν. Κι όπως τριγύρω κλαίγοντας φτεροκοπούσε η μάνα, ο φιολιγώντας άρπαξε κι αυτήν απ' τη φτερούγα που εθρύνει. Τα μικρόπουλα σαν έφαγε κι εκείνη, σημάδι φανερώνοντας πάλι ο Θεός αιώνιο, λιθάρι το έκαμεν ο γιος του Κρόνου, του Πανούργου. Κι ευθύς ο Κάλχας μίλησε, θείες βουλές ξηγώντας. Όπως το φίδι σπάραξε τα τέκνα της κι εκείνη, 8 και τη μητέρα του 9 που τα παιδιά είχε κάμει, έτσι κι εμείς, τόσες χρονιές κι πέρα πολεμώντας, την πόλη, την πλατίδρομη, θα πάρουμε στις 10. Κι ήρθε το μαύρο του καιρού το πλήρωμα, κι 3 θα πέσει από το μυρόγραφτο του χάρου το πελέκι. Κατάβαθα μου δάγκωσε την καρδιά ο λόγος. Πώς να σε πω, με ποιο να σε στολίσω φως, πικρογυναίκα εσένα, που ήρθες στην πόλη τούτη και έφερες όση ευτυχία και δυστυχία μπόρεσε να χωρέσει η γης. Με ποιο όνομα γλυκότερο από το ίδιο το όνομά σου να σε ντύσω, Ελένη, πνοή γαλάζια κι άβυσο του πόνου. Ελένη, ανθρώπινη μοίρα, ξενέρισες με τον νοτιά από το πέλαγος στη γη της Ιωνίας, νύμφη γλυκιά και πικρή ερηνία. Κι ο ουρανός χαμήλωσε να σε δεχτεί και ξέφτισε μπρος τη μορφή σου το φως της μέρας. Κι όμως γέρικος λόγος παλιός άκρης άκρη πλανιέται στην πόλη. Ανεξίλαστο μένει το κρίμα δίχως αίμα και δάκρυ. Γλυκανεμίζει η φωνή σου στα κάστρα. Πικροστενάζει ο λαός, μα σε θέλει. Κι ανάβλησε από τα βάθη της καρδιάς ο λόγος των προεστών της Τρίας μια μέρα που ανέβαινε αγέροχη στο κάστρο. Τριγύρω από τον Πρίαμο ο Πάνθος, ο Θυμίτης, ο Λάμπος, ο Κετίωνας, Τάρι ο Πιστός, κι ο Κλήτος, ο Αντίνορ, ο Ουγγαλέγοντας, καλόγνωμοι κι οι δυο τους, που κι αν από γεράματα στον πόλεμο δε βγαίναν, ήτανε ρήτορες καλοί, σαν τζίτιχες στο δάσος, που ανεβασμένοι σε κλαδί γλυκιά λαγιά ξεχύνουν. Έτσι στο κάστρο κάθονταν οι προεστοί των δρόων, και καθώς είδαν να έρχεται στον πύργο η Ελένη, σκύβοντας λόγια φτερωτά, ο ένας τον άλλο λέγαν «Χαλάλι σοριοκνήμιδες, αργίτες και σετρώες, τόσο καιρό να χάνονται για τη γυναίκα τούτη που αληθινά μαθάνατη θεά στην όψη μοιάζει». Κάθαρα στον κάμπο ξεχωρίζω και τον παλιό τον άντρα μου και την παλιά γενιά μου. Να, πρώτος ο Αγαμέμνονας, ο στρατιλάτης που έχει τα δυο μαζί, πολεμιστής γερός και καλορίγας. Κουνιάδος της κυλόμουτρης ήταν εμένα, αν ήταν. Πιο πέρα να, ο βαθύγνωμος Δυσσέας του Λαέρτη και από ζερβά του Αίαντα στον Αχαιόν το κάστρο και πάρα εκεί των Κρητικών θεός ο Ιδωμενέας. Δυο όμως ακόμα δεν μπορώ να ξεχωρίσω αρχόντους, τον υποδάμα Κάστορα και τον καλοπυγμάχο τον Πολυδεύκη. Αδέρφια μου, μια μάνα που μας γένα. Μη κι απ' τη Λακεδαίμονα την όμορφη δεν ήρθαν, ή με πελαγοτάξιδα ήρθαν εδώ καράβια, αλλά σαν τρίκιο πόλεμο δηλιάζουνε να βγουν απ' τις δικές μου τις πομπές και απ' τις πολλές ντροπές μου, εκτός αλή μου, κι αν η γης τους σκέπασεν οι μαύροι, πέρα στη Λακεδαίμονα.
την ακριβή πατρίδα. Τι τριγυρίζεις σαν ξωθιά και μοίρεσαι στα κάστρα και την παλιά σου νύφη μου γενιά πικραγναντεύεις? Τι με το μαύρο δάκρυ σου τον άνεμο νοτίζεις και στο ναό της Αθηνάς της λαφυρομαζεύτρας δεν πας με τις αρχόντισες της άλλες της Τροάδας να βάλετε το πιο καλό του παλατιού μας πέπλο στα γόνατα και 12 να τάξετε τα μάλια χρονιάρικα που σε ζυγό δεν μπήκαν? Μήπως τέρξει και λυπηθεί την πόλη μας και τα μικρά παιδιά μας? Κουνιάδε, εμένα τη φρικτή, τη σκύλα, την κακούργα. Άμποτες όταν με έκανε την πρώτη μέρα η μάνα να μάρπαζε, να με έσερνε κακή μια νεμοζάλη στα όρη ή στις πολύφλισβες της θάλασσα στο κύμα, και κύμα ας με έπαιρνε βαθιά πριν όλα του τα γίνουν. Όμως κι αυτά τα βάσανα θεοί τα δόκαν όλα. Μα ζήγωσε και κάθισε να ξαποστάσεις λίγο, γιατί όλες οι έγνοιες, Έκτορα, μόνον εσέ έχουν ζώσει. Και τι η σκύλα είμαι εγώ, κι ανεμιαλιά του πάρη. Μόλο που τόσο μ' αγαπάς, μη με κρατείς, Ελένη, γιατί η ψυχή στον πόλεμο να τρέξω με προστάζει, τους Τρώες που μ' αποζητούν και λείπω να βοηθήσω. Κάτσε! Γλυκό καρδοκρασί μια κούπα να σου φέρω. Μη με κερνάς γλυκό κρασί, όμορφο πικρό νύφη, και κόψει μου τα γόνατα και την παλικαριά μου. Ποιος να σου βγει στη δύναμη, στη λεβετιά, στη γνώση? Μ' ανοιφτά χέρια, πώς μπορώ σπονδύ ιερή να κάμω, και με φλογά το ευλαβική να στείλω ευχή στο Δία? Ακριβοδένει η φρόνηση το λόγο με την πράξη. Σύρε να πει στον άντρα σου να βγει κι αυτό στη μάχη. Δεν στέκει άλλοι να χάνονται γι' αυτόν κι αυτό να λείπει. Μακάρι να είχα παντρευτεί με έναν καλύτερο άντρα, παρά με τον Αλέξανδρο, τον Άστατο και Πλάνο. Μη βλαστημάς τον έρωτα. Βαρυγκωμάω της μοίρας. Μας πικροκαταράστηκε μέναν κι αυτόν ο Δίας. Οι άνθρωποι κατοπινοί τραγούδι να μας κάμουν. Έκτορα! Ο Ανδρομάχη, τέρι μου γλυκός, αναζητούσα. Πού πας και φεύγεις βιαστικός χωρίς να μ' ανταμώσεις? Ήρθα στην πόλη να σας πω στη μάνα μου και σένα και σ' όλες τις ευλαβικές αρχόντισες της Τρίας, στον Παρθενώνα προσφορές να πάτε της Παλάδας, της Οριομάλας Αθηνάς της Λαφυρομαζεύτρας, και διαλεχτές να τάξετε θυσίες, μήπως θέρξει και διώξει τους αλίπητους αργίτες από την πόλη, που είναι τεχνίτες στο σπαθί του κονταριού μας τώρα. Ήρθα στο σπίτι για να ειδώ και τάμυρο παιδί μας. Αντάμωσα τη μάνα μου, μα δεν σε βρήκα εσένα. Με τη σεβάσμια ιέρια και με τροάδες άλλες, στην Άγια μας Ακρόπολη, στις Τρία στον Παρθενώνα πήγαμε τα χαράματα, με διαλεχτά στολίδια στου Δία την καλόγνωμη ακριβοθυγατέρα. Και μα ψεγάδιαστες σπονδές και με καλές θυσίες, όλες μαζί στην Αθηνά σηκώσαμε τα χέρια, με την ιέρια Θεανό την Οριομάλα πρώτη. Και βλαβικές υψώσαμε κραυγές, ευχές και θρήνους, να λυπηθεί την πόλη μας και τα μικρά παιδιά μας. Πώς όμως και ατσιβιαστικός τραβάς για το Ισκιοπόρτι να βγει στον κάμπο? Αλίπητη, για εκεί με κράζει η ώρα, μήπως η πολυστέναχτη και ξαναπιάσει η μάχη και αρχίσουν να χάνονται στο κάστρο γύρω οι Τρώες. Πού πας, καλέ μου, η τόση σου ορμή θα σε σκοτώσει. Στο χέρι των αθάνατων αφήνω την ελπίδα. Ακούς και τίποτα δεν λες, καλή μου συνυφάδα? Ανάμεσα στα ανδρόγυνο φαρμάκι ο τρίτος λόγος. Μακάρι τόση φρόνηση να έχεις πριν 10 χρόνια. Θεοί μας δίνουν την καρδιά, θεοί τη γνώση παίρνουν. Ψωμί γλυκόκαρδο ο καλός ο λόγος, Ανδρομάχη. Δεν μας λυπάσαι, τάμυρο βλαστάρι μας και μένα, που θα σε σφάξουν οι αχαιοί και θα μ' αφήσεις χείρα πέφτοντας όλοι απάνω σου? Κι αλλή μου τότε η δόλια, κάλλιο να πάω στη μαύρη γης παρά να χάσω εσένα. Κι όπως δεν έχω και γονιούς, παρηγοριά δε θαύρω, αφού και τον πατέρα μου τον σκότωσε ο Αχιλλέας, την πόλη την καλόχτιστη πατώντας τον Κυλίκον, τη Θήβα την Τρανόπορτη. Και 7 καλά μου αδέρφια που βρίσκονταν στο σπίτι μας κατέβηκαν στον Άδη μονομερής από το γιο του ξακουστού Πηλέα. Φίδια του πόνου μέζωσαν και λιώνουν την καρδιά μου μπροστά στις τόσες συμφορές, ακριβώς συνυφάδα. Ως κυβροντή βουβάθηκε πάνω από τη μαύρη γη μας, θιάφη αναμένο γίνηκε στη γλώσσα μας ο λόγος. Σκληρό το χρέος με καλεί να πάω στο στρατό μου. Φεύγω. Με τι καρδιά θα πας? Μην τον κρατήσεις. Στα στήθια γίνηκε θρύψαλα η καρδιά χτυπώντας την ανάγκη. Για μένα σ' είσαι κι ο γονιός κι η Άγια Μάνα τώρα. Σ' το καλό τ' αδέρφη μου κι ο αγαπημένος άντρας. Γι' αυτό σπλαχνίσου μακριβέ και μείνε εδώ στον πύργο. Κακά σημάδια φάνηκαν στον ουρανό το γιώμα
και το παιδάκι μας και με θα ρίξει στην ορφάνια. Μα στήσε στην αγριοσικιά και κάτω το στρατό μας. Σάμινα γεροδύναμη, καστροφυλάχτρα ασπίδα, που η πόλη είναι ευκολόπαρτη και αδύνατο το κάστρο. Εκεί που τρεις δοκίμασαν φορές οι πρωταργίτες, ο ξακουστός Ιδωμενιάς και έαντες οι δύο να μας κουρσέψουν άλλοτες με μπαμπεσιά και δόλο. Κι εγώ τα γνιάζομαι όλα αυτά. Μα ντρέπομαι, γυναίκα, τους Τρώες και τις Τρώησες τις μακροπεπλοφόρες. Όξω από τη μάχη να σταθώ και σαν δηλός να φύγω. Αυτό η ψυχή δεν το κρατάει. Συνήθισα λεβέντης. Με το στρατό να πολεμάω ανάμεσα στους πρώτους. Καμάρι του πατέρα μου και δόξα της γενιάς μου. Μακάρι ο γιος του Ιαπετού, Τρισόλβιος Προμηθέας, που φέρε τη μακρόφεγγη τη φλόγα στους ανθρώπους, να δίνε φώτιση ξανά στα αδέρφια αργίτες Τρώες και ο πολυστέναχτος χορός του χάρου να σωνόταν. Απ' τις καρδιές φτερούγησαν καιρό το φως και η αγάπη. Αλλή, με νου και με καρδιά τώρα καλά το νιώθω, πως θα έρθει η μέρα να χαθεί του ήλιου η Άγια Πόλη και ο Πρίαμος ο μαχητής μαζί με το λαό του. Το ξέρω. Κι οι χαλκόφοροι αργίτες ακριβοί μου θα σε τραβήξουν στη σκλαβιά γιωμάτη μαύρα δάκρυα. Και βλέποντάς σε να θρηνείς θα ξεφωνήσει κάποιος: «Να η γυναίκα του Έκτορα, που πρώτος με στους Τρώες πολέμησε στον πόλεμο που γίνηκε στην Τρία. Μα κάλλιο γη σαν άλαφρη νεκρό να με σκεπάσει, προτού το φρικτοσύρτσιμο και την κραυγή σου ακούσω». «Γη και ουρανό σας δόκουνε, κούφιος να μείνει ο λόγος». «Ποτιά, τσεκούρι, τάρματα, αστάρματα θα απαντήσουν». «Και το μικρό μας το παιδί δε συλλογέσαι τάχα, που τη μορφή σου σκιάζεται και το χαλκό τρομάζει, που κλαίει το κράνος βλέποντας και από καρδιάς γελάμε. Δε λαχταρά στα χέρια σου να το γλυκοχορέψεις και τρυφερά στο πρόσωπο το γιο σου να φιλήσεις». Δία και εσείς άλλοι θεοί, δώστε να γίνει εκείνος ξεχωριστός όπως εγώ ανάμεσα στους Τρώες. Άξιο παιδί μου, συνετά την Τρία να κυβερνήσει. Και όταν γυρνά από τον πόλεμο να λένε βλέποντάς τον: «Είναι πολύ καλύτερος αυτός από το γονιό του». Το νόημα του πόνου όσο και ο κόσμος, πηγή και λαδίστρα του λόγου, άγια και αιώνια, νερό της ζωής, αρμονία, ψυχή, λιγόστεψε στα φρυγμένα χείλη την πίκρα, άπλωσε στη μαρμαριγή των αστεριών το τραγούδι μιας φτωχής ελπίδας. Καθώς οι λιγερόκορμες του ουρανού οι θυγατέρες η μέρα και η νύχτα ανταμώνονται στις άκρες της γης και γλυκοχαιρετάνει μια την άλλη, έτσι και στους δυο γιγαντόκαρδους κόσμους, στην αχλή εδώ του χρόνου, με το χάλκινο μίσος στα χέρια, η τιμή και η ευθύνη αδερφώνονται στις πικρές τροαδίτικες παιδιάδες. Κι όταν γυρνά από τον πόλεμο να λένε βλέποντάς τον: «Είναι πολύ καλύτερος αυτός από το γονιό του». Τον γνωρίζω το λόγο, Έκτορα Λεβέντη. Εν αριστεύειν και υπήροχον έμεινε άλλον. Είναι η παλιά κληρονομιά της αρετής των Ελλήνων, που πεάνας, ψαλμός και τραγούδι ταξιδεύει γλυκόφωτο της τιμής αστέρι απ' άκρης άκρης το χρόνο. Άμποτες τέκνο τιμημένο της μεγάλης γενιάς, να ακούσουν την ευχή σου οι αγαθές ευμενίδες. Να ξανασηκώνουν τη στρατή για πόλεμο στον κάμπο.
Οι Τρώες ρίχνονται μορμία, λογοδαμαστάδες, και οι αργίτικες οι φάλαγγες γοργά σε τάξη μπαίνουν. Κύματα μοιάζουν οι γραμμές, καθώς τρανά στον πόντο, στο Ικάριο πέλαγο νοτιά αναμοχλεύει κι ο Εύρος. Έτσι ξανοίγονται κι αυτοί για τη χαλάστρα μάχη. Αναπαμός δεν θα γεννεί στο μεταξύ κανένας. Νύχτα αν δεν πέσει των αντρών τη δύναμη να κόψει. Αν δεν ιδρώσει το λουρίτρι γύρω στην ασπίδα της όστρα, αν δεν κουραστεί το χέρι στο κοντάρι. Όμως, γιατί να χάλασαν τάχα οι καλές συνθήκες με τους αργίτες και οι σπονδές που την αυγή είχαν κάμει Πρίαμος και Αγαμέμνονας πριν για το κάστρο φύγω. Τώρα το πικρό μήνυμα μου το έφεραν και εμένα. Είπαν ο Πάρης και ο γερός Μενέλαος για μένα με τα τρανά κοντάρια τους να χτυπηθούν στον κάμπο και ο νικητής γυναίκα του, καλή του να με κράξει. Ήρθε ο καλός μου ο πεθερός ο Πρίαμος στο σπίτι και τα μαντάτα μου έφερε από τις δουλειές εκεί πέρα. «Σύ δε μου φταίσαι τίποτα», μου είπε καλή μου κόρη. «Φταίνει θεοί που πόλεμο πολύθρινο μου στείλαν. Άντρα καινούριο και παλιό σύρε να ειδεί στο κάστρο που θα σφαχτούν για σένανε. Γι' αυτό και βγήκα επάνω». Τούτο το λόγο ο Αλέξανδρος, ο φταίχτης της αμάχης, είπε σε Τρώες και Αχαιούς ο πόλεμος να πάψει. Να φύκουν τάρματα στη γη στην πολυθρέφτα απάνω και αυτός με τον παλικαρά Μενέλαο στη μέση να χτυπηθούν μονάχοι τους για πράματα και λένε. Κι όποιος νικήσει από τους δυο και βγει πιο παλικάρι, το όμορφο βιό στο σπίτι του κι αυτή να έρθει να πάρει. Κι άλλοι μ' αγάπη και πιστούς όρκους και συμφωνίες, να ζούμε εμείς στην καρπερή τρία, κι αυτοί να ζούνε στάργος που θρέφει τάλογα τις όμορφες γυναίκες. Και φέραν ένα αρνί λευκό και μια αρνάδα μαύρη της γης του ηλιού, κι οι αχαιοί του Δία φέραν ένα. Και το γενναίο Πρίαμο πήραν σπονδές να κάμει, που ξέρει ποια είναι τα καλά και για τους δυο να γίνουν. Μα ποιος τους όρκους πάτησε και ξαναρματωθήκαν? Πριν από λίγο ο Κύρικας έφερε το μαντάτο. Ποιος πάτησε όρκους και σπονδές και ξαναρματωθήκαν? Ήτρα βαριά της άρνησης θα μου πληρώσει ο φταίχτης. Ποιος ξέρει τα μυρόγραφτα και των θεών τη γνώμη? Μέσα στον Τρώον το στρατό τρύπωσεν η παλάδα σαν άντρας, και τον Πάνδαρο ζύγωσε το λεβέντι, που ήβρε να στέκει με στρατού φάλαγγα σπιδοφόρου. Κι έτσι γλυκά του μίλησε με φτερωμένα λόγια. «Λεβέντι, του λυκάω να βλαστάρει. Θα μ' ακούσεις και στο Μενέλαο γοργή σαΐτα θα τολμήσεις να στείλεις δόξα και τιμή κερδίζοντας τους Τρώες και απ' όλους περισσότερο του βασιλιά Αλεξάνδρου, που κι άπειρα θα σου δίνε λαμπρά για τούτο δώρα, σαν έβλεπε το δυνατό Μενέλαο τα τρέα νεκρών από το βέλος σου, φωτιά κακή να τον προσμένει. Στείλε σαΐτα στον τρανό Μενέλαο και τάξε μαρνιά μονοχρονίτη καλαμπρή θυσία να κάμεις όταν γυρίσεις στην ιερή τη Ζέλης πολιτεία». Είπε η Αθηνά και τα μυαλού του γύρισε τα φρένα και ευθύς καλόξιστο τραβάει αγριογυρίσιο τόξο. Κι αφού στη γη στα κούμπησε καλοτεντώνοντάς το, φέρνανε τις ασπίδες τους μπροστά οι πιστοί συντρόφοι, μην του ριχτούν τον αχιών οι γη πολεμιστάδες πριν το γερό Μενέλαο το γιο τα τρέα χτυπήσει. Άνοιξε τη φαρέτρα του και διάλεξε σαΐτα καινούρια, γοργοφτέρωτη, μάνα του μαύρου πόνου. Και στη χορδή ταιριάζοντας καλά το πικρό βέλος, στο φίβο το φωτόπλαστο έστειλε ευχή και τάμα, μαρνιά μονοχρονίτη καλαμπρή θυσία να κάμει όταν γυρίσει στην ιερή της Ζέλης πολιτεία. Και πιάνοντας βοηδοχορδή και χαραξιά σαΐτας, φέρνει την κόρδα στο μαστό, τα αγγείλει στο δοξάρι και από το τρανό που τέντωσε στρογγυλεμένο τόξο βαριά βογγάει η χορδή, σφυράει, τεινάζεται, βουίζει και στο σωρό μανιάζοντας πετάει το πικρό βέλος. Θεοί μου! Και ο Μενέλαος πώς γλίτωσε το χάρο? Και πάλι η κόρη του Διώση, λαφυρομαζεύτρα, μπήκε μπροστά και απόδιωξε τη σουβλερή σαΐτα από το κορμί, κρατώντας τη μακριά, καθώς η μάνα διώχνει τη μύγα από το παιδί στο γλυκούπνιο απάνω. Αλλή μου, ο Δίας στο θρονί που έχει ψηλά στα εφαίρια θα σύσει πάνω σ' όλους μας τη φοβερή του ασπίδα μοργή, που εμείς πατήσαμε τόσο φρικτά τους όρκους. Έτσι είπε κι ο Αγαμέμνονας κι αντιβουίζει ο κάμπος. «Αργίτες, μην αφήνετε δύναμη μάχη σκέγνια, κι ο δυο πατέρας σύμμαχος δεν θα σταθεί στους ψεύτες που πρώτοι μας χτυπήσανε τον όρκο τους πατώντας. Τα τρυφερά τους τα κορμιά θα τους τα φάνει γήπες και τα κρυβά τα τέρια τους και τα μικρά παιδιά τους στα πλοία θα τα πάρουμε.
την πόλη του σπατώντας. Χαλή μας και τη μαύρη του τη γνώμη και το πείσμα καλά ξέρω. Σταργήτηκα τα στήθια σαν φουντών. Πριν γίνουν τούτα αν γίνουνε, σκληρά θα μετρηθούμε. Αργήτικες θα κατεβούν πολλές ψυχές στον Άδη. Θρήνους δικούς μας και σπονδές δεν έστρεξε η παλάδα και γέλασε τον πάνδαρο του όρκους να πατήσει. Ποιος ξέρει τα μυρόγραφτα και των θεών τη γνώμη. Αδερφωμένα στις ψυχές τάδικο και το κρίμα σμίξαν. Την Άγια πόλη μας τον όλεθρο να ρίξουν. Σύρτε στο σπίτι. Σήμερα στον πόλεμο μη βγαίνεις. Καλή μου μη πικραίνεσαι, μη χολοσκάς. Ακόμα άντρας δεν ήρθε η ώρα μου στον Άδη να με στείλει. Μα πήγαινε στο σπίτι μας και κοίτα τη δουλειά σου, τον αργαλιό τη ρόκα σου, και πρόσταζε τις βάγες γοργά να κάνουν. Κι άφησε τον πόλεμο στους άντρες, στην τρία που γεννήθηκαν και πιότερο σε μένα. Πώς τη θωριά σου να μη χαίρομαι, άνθρωπε γίγαντα, έτνα ψυχή τέτοιες ώρες. Ποιο νόημα του κόσμου να σου χαρίσω, με τι ψωμί να χορτάσω την άδεια καρδιά σου. Κατεβαίνω τρικλίζοντας το μυρόθρινο κάστρο και αγγίζω με τρεμάμενα δάχτυλα την πόρτα της ιστορίας. Τρίζουν οι αρμοί και το φως προβάλλει, το φως που δεν έχει ηλικία. Σας ανταμώνω αλίγιστα πεπρωμένα, άνθρωποι ελληνικοί έξω από την άναστρη νύχτα. Διαμαντοδένουν οι αμφορείς της ελληνικής τέχνης το χρόνο. Βωμός ο λόγος, κολχίδα ο ρυθμός, βαρύτιμες μαρτυρίες κομίζουν μιας γενιάς, μιας φυλής, μιας πατρίδας των δύο κόσμων που σκληρά διαγουμίστηκαν μέσα και έξω από το θρύλο της αδούλωτης Τρίας. Ναι, Έκτορα δυνατέ, ελληνικέ, και γλυκιά Ελληνίδα Ανατολή Ανδρομάχη. Το τραγούδι θα πιάσω της τρανής μας σαφώς, που σε ώρα φυλής ολοφότινη τραγουδάει τη χαρά σας. Να η τέχνη. Ο Έκτορας και οι φίλοι του φέρνουν τη μαυρωμάτα από τη Θήβα την Ιερή και της πλακιάς της Βρύσες με τα γοργά καράβια τους την τρυφερή Ανδρομάχη. Τη Νιά, τη Χρυσοστόλιστη, με τα στριφτά βραχιόλια, με πορφυρά φορέματα και με λογής παιχνίδια, με πλήθια ασημοπότηρα και κόκαλο ελεφάντου. Λιβανωτός και αρώματα κανέλας γύρω σμίγαν και γλυκοτραγουδούσαν οι αρχόντισες της Τρίας, κι οι άντρες όλοι τον ορθό πεάνα γλυκοψέλναν, καλώντας τον Απόλλωνα με τη γλυκιά τη λύρα και υμνώντας τους θεόμορφους Έκτορα και Ανδρομάχη. Ίωνες, αιωλείς, αχαιοί, δωρείς, πορεύεστε από το θρύλο στην ιστορία με το ίδιο φως στην ψυχή, με την ίδια στα μάτια αναζήτηση μιας γης που άκρη σ' άκρη απλώνεται το τραγούδι των λιγερόφωνων Εσπερίδων. Του αντικόβεις την ορμή για τη δοξάστρα μάχη. Δε στέκει για τον Έκτορα την ώρα που οι συντρόφοι βάνουν στον κάμπο τάρματα, εκείνος εδώ να μένει. Σωστός ο λόγος και έπρεπε να έχω κι από ώρα φύγει. Σταρνό μου λόγο κράτησα το πιο φρικτό μαντάτο, που πριν σε πόλεμο να βγεις βάλε καλά στο νου σου. Κακό ιονό φανέρωσε πριν από λίγο ο Δίας, που ο Πολυδά μας ξήγησε τον τρόνο Καλομάντης. Από ψηλά ξανύχτηκε ναητός δεξιά από τους Τρώες. Φίδι στα νύχια ζωντανό ξανθόμαυρο κρατώντας, πελώριο που σπαρτάραγε ζητώντας να ξεφύγει. Κι άξαφνα φιδωλήγησε
και τον αητό στο στήθος πλάι στο λαιμό τον χτύπησε. Και εκείνος από τον πόνο τα πόλησε και σκούζοντας έφυγε στους ανέμους, ενώ το φίδι ανάμεσα σωριάστηκε στο πλήθος. Κι όταν την κακοσημαδιά του Δία το μαύρο φίδι είδαν στη μέση τους νεκρό, κυτρίνησαν οι Τρώες. Τότε τις θείες της βουλές ξήγησε ο Πολυδάμας. Ο Έκτορας είπε: «Στη βουλή μελέχη που διατάζω τα αληθινά, πιστεύοντας πως το λαό δεν πρέπει σε μάχη και βουλή κανείς να κρύβει την αλήθεια. Και τώρα πάλι το σωστό θα πω, καθώς πιστεύω. Να τι μαντεύω. Το πουλί, καθώς μπροστά μας βγήκε, σαν απλοφτέρουγος αητός δεξιά μεριά από τους Τρώες, την ώρα που θα ρίχνονταν πρόθυμα στους Αργίτες, και ένα πελώριο ζωντανό στα νύχια κράτα εφίδι, και αμέσως το παράτησε, προτού στα γονικά του και στα παιδιά του να το πάει τροφή να τους το δώσει, έτσι κι εμείς τις φάλαγγες των αχιών χτυπώντας μορμή και κυνηγώντας τους φτάσουμε στα καράβια, δύσκολα θα ξανάβρουμε του γυρισμού το δρόμο και σίγουρα θα αφήσουμε πολλούς από τους δικούς μας που οι αχαιοί θα σφάξουνε τα πλοία να γλιτώσουν. Κι όπως το φίδι χτύπημα φαρμακερό στο στήθος έδωκε στον αητό και αυτός σκούζοντας πάει τα νέμου, φρικτή μην πάρει ο Έκτορας λαβωματιά φοβάμαι. Γιατί όπως όλοι ξέρουμε, ένας ο αητός τους Τρώες. Φρικτό σημάδι. Τίποτα δεν με λιγάει. Στο χάσου. Με το χαμό σου χάνεται και η Τρία και ο κόσμος όλος. Τα λόγια δεν μ' αρέσουνε διόλου του Πολυδάμα. Αλλά πολύ καλύτερα ξέρει να βγάζει ο νους του. Αν τέτοια προφητέματα είπε με τα σωστά του, φαίνεται πως οι αθάνατοι τον έχουν ξεμοράνει και συμβουλεύει του τρανού του Δία να λησμονήσω τις υποσχέσεις με καλά που μου δώκε σημάδια. Για πόλεμο δεν γνιάζεται Σαμάντης και για μάχες, γιατί και χάρο ανέβρουμε στα αργίτικα καράβια εμείς οι άλλοι, να χαθεί αυτός δεν έχει φόβο με την απόλεμη καρδιά που μπρος τη μάχη τρέμει. Μα αν από τον πόλεμο το νου γυρίσει του στρατού μου, από το σπαθί μου πες του, θα χάσει τη ζωή του. Αχ, έχεις αλήγει στη καρδιά σαν το τσεκούρι, αλή μου. Με φρόνηση στον άνθρωπο το συνετό ταιριάζει, να στέκει μπρος στη δύσκολη και στην κακή την ώρα. Καλότυχος που τις βουλές ακούει των αθανάτων και στο μαχαίρι δεν χτυπάει μανε μυαλιά το χέρι. Δεν είναι τη σαράδα μου να κρύβομαι από τις μάχες. Ουσιονού αλίμονο όποιον δεν λογαριάζει. Απ' την τροπή καλύτερο χίλιες φορές ο χάρος. Κι αν βγούνε τα μαντέματα και μια φορά στις χίλιες, κι αν κάποιος θύμωσε Θεός και τα βάλε μαζί μας. Σύρε στις παρακόρες σου και κοίτα τη δουλειά σου. Και για φερσίματα πουλιών άλλη την έγνοια σε έχουν. Δεν τρέχει η χώρα στις φλέβες σου σαν των Θεών, που αίμα δεν είναι κι ούτε χύνεται, μια και ψωμί δεν τρώνε, μήτε και πίνουν ευκνητών γλυκό κρασί ποτέ τους. Τρέχει όμως αίμα που με αυτό βάφει η ντροπή την όψη, σ' όποιον με ευθύνη περπατεί στο δρόμο του καιρού του. Αχ, πως τον άντρα αρέσουνε τα λόγια τα μεγάλα. Μην εμποδάς τον Έκτορα να τρέξει στο λαό του, που τον προσμένει σαν θεό τούτε στις μαύρες ώρες. Σιότερο οι άλλοι την τιμή που γνιάζονται από σένα. Αν βγουν αλήθεια οι Ιωνοί, όμως εγώ σε χάνω. Αν η παλάδα μας γελάει και πάει με τους Αργίτες, κάποιος υπάρχει και για μας Θεός να μας βοηθήσει. Αχ, που ξέρεις κι αν αυτός δεν στέλνει τα σημάδια για να γλιτώσει εσένανε το κάστρο των Δαρδάνων. Ας να μου σπείρεις και καλά το φόβο στην καρδιά μου. Πάω να θερήσω από το νου μια πιο καλή σου γνώμη. Σ' ανοίγω σ' ουρανό και γη, το νου και την ψυχή μου, κι άλλη απ' τη γνώμη της τιμής καλύτερη δεν βρίσκω. Κανένας δεν υπόταξε τον κεραυνό και μη ήταν νεκρός στη γη σε γύρισε από τον κάτω κόσμο. Τα κούφια λόγια την τροπή δεν μπλένουν του στρατιώτη. Τόπες. Ψωμί γλυκό καρδό της φρόνησης ο λόγος. Δεν είναι φίλος ο Θεός που πρόβαλε σημάδι τάχα κακό τη δύναμη της μάχης να μου κόψει την ώρα που αρματώνονται οι δυο στρατοί στον κάμπο. Κι όπως επλάνεψε θεά τον Πάνδαρο η Παλάδα, η ίδια μπορεί και το κακό να πρόβαλε σημάδι και απάτη για τον Έκτορα να έχει κακή στο νου της. Αντίλογο στο λόγο μου, καλή μου συνυφάδα, μη γίνεσαι. Και δεν μπορείς να ξέρεις όσα ξέρω. Και ο Πολυδάμας σήμερα ξηγώντας τα σημάδια, βρήκε όλους με το μέρος του τους προεστούς της Τρίας. Και πρώτο και καλύτερο, τον Πρίαμο τον ίδιο. Όσο κι αν στα πλοφτέρουγα πουλιά με συμβουλεύεις να στέργω, δεν τα σκιάζομαι και δεν τα λογαριάζω. Είτε δεξιά πηγαίνουνε, είτε ζερβά στον ήλιο. Εμείς μονάχα του τρανού τη γνώμη θα υπακούμε του Δία, αυτός αθάνατους θνητούς που διαφεντεύει. Ίσιον ως άριστος,
αμήνεστε περί πάτρης. Στο θέατρο της Κυριακής ακούσατε το θεατρικό χρονικό «Έκτορ και Ανδρομάχη» του Δημήτρη Σιατόπουλου. Έπαιξαν με τη σειρά που τους ακούσατε οι καλλιτέχνε: Γιάννης Αποστολίδης, Κορυφαίος. Χλώη Λιάσκου, Ελένη. Κώστας Κοσμόπουλος, Έκτορας. Έλλη Βοζικιάδου, Ανδρομάχη. Η μουσική επιμέλεια ήταν της Κασιανής Αλεξοπούλου. Ρύθμιση ήχου Βασίλη Καρά. Η ραδιοσκηνοθεσία ήταν του Λάμπρου Κωστόπουλου.